Την δυνατότητα επιστροφής στα καθήκοντά της έχει από σήμερα η Διευθύντρια του Κέντρου Αιμοδοσίας του Γενικού Νοσοκομείου Λάρισας, κυρία Μαρία Χατζητάκη, μετά την παρέμβαση του Υπουργείου Υγείας, που ζητά από το Πρωτοβάθμιο Πειθαρχικό Συμβούλιο Ιατρών της 5ης Υγειονομικής Περιφέρειας Θεσσαλίας να τροποποιήσει την απόφαση που είχε λάβει το Δεκέμβριο του 2010 να θέσει σε πάυση την Διευθύντρια του Κέντρου για την υπόθεση με τους ξεχασμένους ασκούς αίματος το περασμένο καλοκαίρι στα κτέλ Καρδίτσα στη Λάρισα. Από το Υπουργείο σημειώνεται πως αρμόδιο για να θέσει γιατρό σε δυνητική αργία είναι το Υπηρεσιακό Συμβούλιο Ιατρών ΕΣΥ του Υπουργείου και όχι το Πειθαρχικό της 5ης Υγειονομικής Περιφέρειας. Η απόφαση αυτή του Υπουργείου, όπως ήταν φυσικό, δικαίωσε τους γιατρούς του Ιδρύματος, τους εθελοντικούς αιμοδοτικούς συλλόγους και όλους όσους βρέθηκαν στο πλευρό της κυρίας Χατζητάκη όλο αυτό το διάστημα. Άλλωστε, η κυρία Χατζητάκη είχε προσφύγει και ίδια κατά της απόφασης του Πειθαρχικού Συμβουλίου της 5ης Υγειονομικής Περιφέρειας, κάνοντας λόγο για παράνομη και παράτυπη απόφαση. Είναι μια απόφαση που δικαιώνει πρώτα απ' όλα την ίδια την διευθύντρια του Κέντρου Αίματος, την κυρία Χατζητάκη, και ασφαλώς δικαιώνει και όλους εκείνους, γιατρούς, νοσηλευτές, πολίτες, συλλόγους αιμοδοτών, που αγωνίστηκαν στο πλευρό τους όλο αυτό το διάστημα ενάντια σε αυτή την κατάπτυστη απόφαση, κατάπτυστη με δύο τρόπους, και όσον αφορά το νομικό της σχέλος, όπως αποδεικνύεται και από την εξέλιξη του πράγματος, κυρίως όμως κατάπτυστη όσον αφορά το σκεπτικό της και την αιτία της συγκεκριμένης απόφασης. Έρχεται να επιβεβαιώσει τις αντιρρήσεις, τις ενστάσεις που είχαν εκφράσει η πλειοψηφία των εργαζομένων στο Γενικό Νοσοκομείο της Λάρισας απέναντι στην απόφαση του Πειθαρχικού Συμβουλίου της ΥΠΕ, που είχε πάρθει εδώ και 1,5-2 μήνες περίπου, για την αναστολή λειτουργίας εργασίας της συναδέλφου, συγκεκριμένης συναδέλφου, για ένα έτος από το Γενικό Νοσοκομείο της Λάρισας. Με τα γνωστά επιθαρχικά παραπτώματα που τελικά αποδεικνύεται ότι και με βάση την νομοθεσία είναι παράνομα. Στο μεταξύ, σε νέα εγρήγορση βρίσκονται οι γιατροί του Γενικού Νοσοκομείου Λάρισας, καθώς ετοιμάζονται για κλιμάκωση των κινητοποιήσεών τους, ζητώντας την άμεση απόσυρση του πολυνομοσχεδίου, το οποίο, όπως επισημαίνουν, οδηγεί στην εμπορευματοποίηση της δημόσιας υγείας.